Θερμά υποδέχθηκαν στους Φιλιάτες σήμερα ο Δήμος, η διοίκηση του Γενικού Νοσοκομείου και η τοπική κοινωνία την κυρία Αρετή Ντρίτσου, η οποία προχώρησε σε μια ιδιαίτερα σημαντική προσφορά στον τόπο αυτό στη μνήμη του συζύγου της, Φίλιππου Ντρίτσου. Το νοσοκομείο Φιλιατών έχει αναβαθμίσει τις παρεχόμενες υπηρεσίες υγείας που προσφέρει χάρη στην δωρεά υπερσύγχρονου εξοπλισμού της κυρίας Ντρίτσου σε τμήματα και ιατρία του νοσοκομείου και συγκεκριμένα στο ουρολογικό, το ορθοπαιδικό, το ακτινολογικό και το γαστρεντερολογικό. Στους Φιλιάτες λοιπόν πραγματοποιήθηκε μια εκδήλωση προς τιμήν της κυρίας Αρετής Ντρίτσου, ενώ θερμά την υποδέχθηκε στο γραφείο του ο Δήμαρχος Φιλιατών, Σπύρος Παπάς, παρουσία και του βουλευτή Θεσπρωτείας του ΣΥΡΙΖΑ Μάριου Κάτσι και του βουλευτή Θεσπρωτείας της Νέας Δημοκρατίας Βασίλη Γιώγιακα. Ο Δήμαρχος Φιλιατών ευχαρίστησε την κυρία Ντρίτσου για την σημαντική αυτή προσφορά στο νοσοκομείο Φιλιατών, η οποία κατ' επέκταση αφορά και ολόκληρο το Δήμο. Σας καλωσορίζουμε στο Δημαρχείο, στο Δήμο Φιλιατών και εκ μέρους των δημοτών του Δήμου θέλω να σας εκφράσω τις ευχαριστίες μας για αυτή τη μεγάλη προσφορά που έχετε κάνει μέχρι τώρα στο νοσοκομείο και κατ' επέκταση στο Δήμο, γιατί και το νοσοκομείο είναι μέρος του Δήμου Φιλιατών και ολόκληρου του νομού Θεσπρωτείας και όχι μόνο, αλλά και της Βορείου Ηπείρου, γιατί πάρα πολλοί συμπατριώτες μας από τη Βόρειο Ήπειρο έρχονται και νοσηλεύονται στο νοσοκομείο. Και εγώ είμαι από τη Βόρειο Ήπειρο. Έχουμε πάρα πολλούς βορειοϊπειρώτες που επισκέπτονται το νοσοκομείο και το νοσοκομείο ανταποκρίνεται πλήρως στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Πραγματικά αυτή η προσφορά η δικιά σας, που είναι συνέχεια και άλλων ευεργετών του νοσοκομείου, όπως γνωρίζετε, και του Μπέπη και του Αθανασοπούλου, που παρεμπιπτόντως να πω, κύριε διοικητά, εγώ σαν μέλος του Ιδρύματος εγκρίναμε τα τελευταία χρήματα που χρειαζόταν για να συμπληρώσετε, να αγοράσετε αυτό το μηχάνημα το οποίο είναι απαραίτητο για την νοσηλεία. Και να σας ευχαριστήσω για μια ακόμη φορά, γιατί πραγματικά αυτή η προσφορά σας, η ευεργεσία, είναι πάρα πολύ σημαντική για τον τόπο, για να παραμείνει το νοσοκομείο εδώ σε αυτή την ακριτική περιοχή και να μπορεί ο γυρασμένος κυρίως πληθυσμός του Δήμου μας να βρίσκει ανταπόκριση στα σοβαρά προβλήματα υγείας μέσα σε μια περίοδο κρίσης που η παραμικρή ευεργεσία είναι πάρα πολύ χρήσιμη για τη λειτουργία του νοσοκομείου. Παράλληλα, ο κ. Παπάς ευχαρίστησε την κυρία Αρετή Ντρίτσου και για την προσφορά της για το κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου. Μέσα από το κοινωνικό παντοπολείο δίνουμε κατά καιρούς ανάλογα με τις προσφορές, γιατί και εμείς δεν έχουμε μεγάλες δυνατότητες. Υπάρχουν άνθρωποι που συνεισφέρουν σε τακτά χρονικά διαστήματα στο κοινωνικό παντοπολείο και εν ώψη των εορτών που έρχονται, σε περίπου 160 οικογένειες που έχουν ανάγκη, μοιράζουμε τρόφιμα. Αυτή την προσφορά σας θα τη διαθέσουμε αποκλειστικά στο κοινωνικό παντοπολείο. Βαθιά συγκινημένη η κυρία Αρετή Ντρίτσου υπογράμμισε πως έκανε πράξη μια επιθυμία του συζύγου της, που ήταν να στηρίξει το συγκεκριμένο νοσοκομείο στον τόπο όπου μεγάλωσε και πάντα είχε στην καρδιά του. Ευχαριστώ όλους σας για την τιμή που μου κάνετε και για τον άντρα μου που πάντα ερχόμαστε εδώ, από τότε που κτίστηκε αυτό το κτίριο. Ήθελε, πάντα έλεγε να κάνει το νοσοκομείο, να μεγαλώσει το νοσοκομείο Φιλιατών, να κάνει ό,τι μπορούσε, να έδινε όσο μπορούσε, ήθελε να το μεγαλώσει. Όπως μου έλεγε, θέλω να μην λείπει τίποτα σε αυτό το νοσοκομείο, αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφερε. Ο άντρας μου ήταν από εδώ. Ήθελε, πάντα μου έλεγε, θέλω να μεγαλώσω το νοσοκομείο, θέλω να μην του λείπει τίποτα το νοσοκομείο, γιατί εγώ γεννήθηκα, μεγάλωσα, πήγα σχολείο σε αυτό εδώ το μέρος που λέγεται Φιλιάτες. Από την πλευρά του, ο διοικητής του Γενικού Νοσοκομείου Φιλιατών, Σπύρος Δερδεμέζης, έκανε λόγο για μια σημαντική δωρεά που αναβαθμίζει τις παρεχόμενες υπηρεσίες που προσφέρει το νοσοκομείο. Ευχαρίστησε την κυρία Ντρίτσου και όλους όσοι συνέβαλαν έτσι ώστε να ολοκληρωθεί η σημαντική αυτή δωρεά ιατροτεχνολογικού εξοπλισμού στο νοσοκομείο. Σήμερα είναι μια μέρα χαράς για το νοσοκομείο Φιλιατών. Πριν ένα χρόνο ακριβώς δέχτηκα ένα τηλέφωνο με την πρόθεση της κυρίας Ντρίτσου, στη μνήμη του συζύγου της, του αείμνηστου Φίλιππου Ντρίτσου, να παρέχει μια σημαντική δωρεά για το νοσοκομείο Φιλιατών, λόγω του ότι ο άντρας της κατάγεται από εδώ. Μέσα σε έναν χρόνο λοιπόν υλοποιήθηκε αυτή η δωρεά.
Θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Ντρίτσου, θέλω να ευχαριστήσω όλο το προσωπικό του νοσοκομείου που συνετέλεσε από τη συλλογή των προσφορών, από το να επιλέξουμε ποιες είναι οι ανάγκες του νοσοκομείου, και σήμερα που μιλάμε είχαμε την χαρά να την φιλοξενήσουμε εδώ, να δει και η ίδια το τι προσέφερε και πώς όλα αυτά τα μηχανήματα αναβαθμίζουν τις ποιοτικές υπηρεσίες που παρέχει το νοσοκομείο Φυλιατών. Είμαστε όλοι βαθιά συγκινημένοι, είχαμε μια πολύ συγκινητική εκδήλωση και μακάρι να υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι και άλλοι συνάνθρωποι μας που να ασχολούνται με τέτοιου είδους διαδικασίες. Την τιμά και μας τιμά όλους ιδιαίτερα. Με τον εξοπλισμό ο οποίος παραχωρήθηκε στο νοσοκομείο Φυλιατών καλύφθηκαν τμήματα όπως το ακτινοδιαγνωστικό, το γαστρεντερολογικό, το ουρολογικό και το ορθοπαιδικό. Τμήματα αιχμής του νοσοκομείου